Φλεβάρι, πάντοτε μαζί μακάρι. Είσαι τ' άλλο μου, μισό μου, χρόνια μας πολλά μωρό μου. Το κλασικό, το τριαντάφυλλο. Είναι το πρώτο που ζητάνε, ας πούμε, και στο χρώμα το κόκκινο. Το τριαντάφυλλο δίνει κάποιο νόημα, έχει κάποια σημασία και το ζητάνε? Είναι το χρώμα της αγάπης, εντός εισαγωγικά. Υπάρχουν και άλλα τα χρώματα, μετά είναι το ροζ, ας πούμε, το φούξια. Αλλά συνήθως περισσότερο σε μπουκέτα και αυτά ή μεμονωμένα ζητάνε το κόκκινο. Τι ηλικίες έχονται συνήθως? Όλων των ειδών ηλικίες. Και μεγάλοι και μικροί. Είναι οι προτιμάντα λουλούδια? Ναι. Αρκουδάκια, καρδούλες, τι άλλο έχουμε? Συνήθως συνοδεύονται αυτά την ώρα που παίρνουν, ας πούμε, ένα τριαντάφυλλο, ένα μπουκετάκι. Παίρνουν και ένα μικρό αρκουδάκι, ας πούμε, το δένουμε δίπλα εκεί στο φιωγκάκι και βγαίνει μαζί πακέτο. Πείτε μας τώρα εσείς τι πρόταση κάνετε εσείς τώρα στον κόσμο που θέλει αύριο να αγοράσει λουλούδια για την κοπέλα του, για τη γυναίκα του, για την αναπηραστικιά του? Η πρότασή μου είναι μπουκετάκια, όμορφα, με τριανταφυλλάκια. Έχουμε εδώ και είδη δώρων, πολύ όμορφα σε αρκουδάκια όπως είδατε και αυτά. Όμορφες συνθεσούλες, καρδούλες πολύ ωραίες έτσι φουσκωμένες με αρκουδάκια μέσα. Μαξιλάρες σε σχήμα καρδιάς, πολύ όμορφα. Αυτά σε κουτάκια συνθέσεις. Υπάρχουν πολλά είδη. Εντάξει, τώρα μπορούμε να τα βρούμε όλα τα είδη λουλουδιών, αλλά σύμφωνα με την κίνηση που υπάρχει, ας πούμε, στην αγορά και τη ζήτηση, κοιτάζουμε και εμείς τώρα τα μαγαζιά, ειδικά τώρα, με αυτή την κρίση, να παίρνουμε, ας πούμε, λουλούδια που φεύγουν περισσότερο. Και αυτά είναι τα τριαντάφυλλα, και ειδικά αυτές τις ημέρες που φεύγει το τριαντάφυλλο. Παίρνουμε περισσότερο τριαντάφυλλο. Υπάρχει η στερλίτσα. Υπάρχουν αρκετές συνθέσεις που μπορούμε να τις δουλέψουμε σε γυάλες, σε καλαθάκια μέσα, και στη γυάλα, ας πούμε, δουλεύετε με το ζελέ, ειδικό ζελέ που βάζουμε ή τριαντάφυλλα ή ορχιδέες μέσα, που είναι πολύ όμορφο δωράκι για αυτή την περίπτωση. Σε καλαθάκια τα οποία δουλεύουμε πάλι με τριαντάφυλλα, με χρυσανθεμάκι, με φρέζα, πολύ όμορφα. Αυτό είναι θέμα γούστου στο πελάτη, το τι αρέσει, αλλά περισσότερο, όπως βλέπουμε και από άλλες χρονιές, φεύγει η γυάλα με την ορχιδέα. Αλίμονο αν πάψει, ας πούμε, να αγαπάμε και να δίνουμε στον άνθρωπό μας κάθε μέρα την αγάπη μας, έστω με ένα λουλούδι ή με ένα καλό λόγο. Είναι κινητήριος δύναμη. Να μην το χάσουμε αυτό το πράγμα, θα είναι κρίμα. Καλής ψυχολογίας. Σίγουρα σε ανεβάζει. Και όταν, ας πούμε, στον σύντροφό σου, στο φίλο σου, στον γονέα σου, στον αδερφό σου, δείχνεις την αγάπη σου και τη λες, έστω με μία κίνηση, ένα λουλούδι ή ένα καλό λόγο, είναι κινητήριος δύναμη. Παίρνεις και έχεις όρεξη μετά να αντιμετωπίσεις τα προβλήματα. Ούτε σου μη τις κλείσεις, και αυτά είναι που θα μείνουν, από μέσα σου δεν σβήνουν. 14 Φλεβάρι και ο έρωτας φωτιά έχει πάρει. Μια φιλιά σου απόψε δώσ' μου για όλα τα λεφτά του κόσμου. 14 Φλεβάρι, πάντοτε μαζί μας. Δηλαδή κάποιος που δεν έχει πολλά χρήματα και δεν μπορεί να δώσει πολλά λεφτά για να δώσει μια ανθοδέσμη λόγω της κρίσης, τι κόστος μπορεί να έχει μια ανθοδέσμη για να την πηγαίνει σαν δώρο στην κοπέλα του?
Εντάξει, μπορεί να ξεκινήσει με ένα τριαντάφυλλο και σημασία έχει να προσφέρεις κάτι. Δεν έχει σημασία αν τώρα είναι μεγάλο μπουκέτο ή τέτοιο. Και ένα τριανταφυλλάκι να βάλεις με το γυψόφυλλό του και να το τυλίξεις. Είναι όμορφο. Δηλαδή με 2,5-3 ευρώ μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου. Ναι, από σήμερα θα ανεβάσω στο Face και θα ενημερώσω τους φίλους του Face. Ειδικά για αυτή την ημέρα έχω ετοιμάσει ένα CD με πολύ όμορφα τραγούδια, έτσι ερωτικά, ελληνικά και ξένα, και τα δίνω σαν δώρο στους φίλους του Face. Δηλαδή όποιος είναι φίλος στο Facebook μπορεί να έρθει και να σας πει. Θα λέει είμαστε φίλοι, καλά θα το γνωρίζω και εγώ, θα το δίνω και το συντάκι του, δώρο από μένα. Είναι Κωνσταντίνου Παλαιολόγου 7, απέναντι από την παλιά αστυνομία, πίσω από το Ίκανο.